Εσύ ως μπαίνουμε στην τελευταία στρογγυλή τράπεζα, πολύ δυνατή στρογγυλή τράπεζα, προεδρεύει η Αφροδίτη Τζίφα. Τη θεωρώ εξαιρετική παιδοκαρδιολόγο, πάρα πολύ υψηλού επίπεδου. Θα έλεγα ότι αυτό το έργο που έχει συντελεστεί στο νοσοκομείο Μητέρα, όπου και εργάζεται, που έχει φτιαχτεί αυτό το παιδοκαρδιολογικό, παιδοκαρδιοχειρουργικό κέντρο στο νοσοκομείο που εργάζεται, θα έλεγα ότι είναι έργο δικό της. Αυτή το ξεκίνησε και το πηγαίνει καταπληκτικά. Της εύχομαι να συνεχίσει έτσι και μπράβο της, και την, η Ελλάδα πιστεύω ότι είναι τυχερή που την έχει, που την έχουμε την Αφροδίτη στη χώρα μας. Πραγματικά είμαστε τυχεροί. Η Αφροδίτη λοιπόν η Τζίφα θα προεδρεύσει τώρα. Σε ποιους θα προεδρεύσει? Θα προεδρεύσει σε δύο καθηγητές πανεπιστημίου, το Γιάννη το Γερμανάκη που κρατά τις θερμοπύλες της παιδοκαρδιολογίας στην Κρήτη και τον Αντώνη τον Βλάχο που κρατά τις αντίστοιχες θερμοπύλες στη Δυτική Ελλάδα, και ανάμεσα σε αυτούς τους δύο καθηγητές μπαίνει η Εύα η Καπραβέλου. Η Εύα, η δικιά μας Εύα, δικό μας παιδί, παιδί του ΑΧΕΠΑ, έφυγε για πολλά χρόνια στην Αγγλία, τελείωσε την παιδοκαρδιολογία της, εξαιρετικές σπουδές, και τώρα εξειδικεύεται στην προηγμένη περιχοκαρδιογραφική μελέτη. Θέλω να πιστεύω ότι κάποτε θα γυρίσει στη χώρα της, θα γυρίσει στην πόλη της, και τη σκέφτομαι να στελεχώνει και το μελλοντικά καινούριο νοσοκομείο παιδών που θα γίνει στη Θεσσαλονίκη. Η Εύα άλλωστε προέρχεται, Αφροδίτη, από τα σχολεία που πέρασες και εσύ στην Αγγλία. Και εύχομαι να σου μοιάσει. Ξεκινάς, Αφροδίτη, με τους ομιλητές. Ανδρέα, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Αυτό που βλέπω σήμερα από αυτό το καταπληκτικό συνέδριο, πέρα από το εξαιρετικό επίπεδο των ομιλητών, βλέπω και τη σύμπνοια που έχουμε πλέον οι παιδοκαρδιολόγοι μεταξύ μας στη χώρα. Λέω ότι είμαστε μια ωραία μεγάλη παρέα και είναι καταπληκτικό πόσο συνεργαζόμαστε όλα τα κέντρα, πάντα για το καλύτερο του ασθενούς. Και υπάρχουν οι άνθρωποι σαν και σένα, είναι οι πρωτοστάτες σε αυτό. Εσύ μας έδειξες στον δρόμο πόσο πρέπει να είμαστε μεταξύ μας φίλοι, και αυτό το έχουμε καταφέρει. Λοιπόν, ξεκινάμε άρα αυτή τη τελευταία συνεδρία με τον Γιώργο, με τον Γιάννη τον Γερμανάκη, τον καθηγητή παιδιατρικής και παιδοκαρδιολογίας στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Εξαιρετικός συνάδελφος, ο οποίος έχει κάνει πάρα πολύ δουλειά στην παιδιατρική ακρόαση, και θα μας πει σήμερα για την παιδιατρική ακρόαση, και ανυπομονούμε να τον ακούσουμε και όλη τη δουλειά που έχει γίνει. Γιάννη. Γεια σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους για την τιμητική πρόσκληση, τον αγαπητό φίλο τον Ανδρέα, όλους τους συναδέρφους. Το επίπεδο είναι πραγματικά εξαιρετικό και η πρόκληση είναι ιδιαίτερα σημαντική όταν κανείς έχει να μιλήσει ανάμεσα σε τόσο αγαπητούς συναδέρφους που παρουσίασαν εξαιρετικές ομιλίες. Ευχαριστούμε τον Ανδρέα. Αφροδίτη, ευχαριστώ. Θα προχωρήσω, γιατί έχει προχωρήσει και ο χρόνος, με τα κύρια σημεία της παρουσίασης αυτής. Δεν υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων και η ομιλία αυτή θα είναι στη διάθεση του ακροατηρίου και μετά από την ολοκλήρωση του συνεδρίου. Ευχαριστώ τις κυρίες και τους κυρίους συναδέρφους που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Η καρδιακή ακρόαση παραμένει ένα ερώτημα, εάν την γνωρίζουμε. Είναι μια απαρχαιωμένη προσέγγιση που μας στερεί απλά πολύτιμο χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι παρά τις καταπληκτικές εξελίξεις που έχουμε στην καρδιακιακή απεικόνηση και θα τις παρακολουθήσουμε και στην επόμενη ομιλία, το ερώτημα πάντα παραμένει. Και το ερώτημα είναι τι ακριβώς ψάχνουμε στην απεικόνηση και στην ιατρική. Ψάχνουμε με βάση το ιστορικό και την κλινική εξέταση πάντα. Το ιστορικό είναι η ανάμνηση της ιστορίας του ασθενού μας, άρα χρειαζόμαστε χρόνο για τον ασθενή μας, και η κλινική εξέταση είναι η εξέταση που γίνεται παρά την κλίνη, παρακλίνια εξέταση. Ο ασθενής συνήθως είναι άρρωστος, είναι και κλειμένος και πρέπει να είμαστε δίπλα του για να τον εξετάσουμε. Αυτή είναι η παραδοσιακή άσκηση της ιατρικής.
Στο καρδιαγγειακό σύστημα δε, η ακρόαση έχει μοναδική θέση, θα λέγαμε. Σύντομα η ιστορία της ότι από την αρχαιότητα η ακρόαση γινόταν με την επίθεση της κεφαλής του γιατρού πάνω στο θώρακα του ασθενούς. Αυτή λέγεται άμεση ακρόαση και η εκπαίδευση δυστυχώς ήταν πάντα άκουγε ο καθηγητής και οι φοιτητές και οι υπόλοιποι συμφωνούσαν ή διαφωνούσαν ή περίμεναν τη σειρά τους κι αυτοί. Αν είχαμε τη δυνατότητα διαδραστικής αλληλεπίδρασης σε αυτό το σεμινάριο, την έχουμε σε περιορισμένο βαθμό, θα μπορούσατε να σκεφτείτε το ακροατήριο ποιος εφήβρε το στιθοσκόπιο. Ένας βαρύκος καθηγητής ιατρικής, ένας ζηλιάρης σύζυγος, ένας ντροπαλός ειδικευόμενος, ένας κατάσκοπος. Οι φοιτητές μας απαντάνε ένας βαρύκος καθηγητής συνήθως, είναι ενδιαφέρον. Όμως το σωστό είναι ότι το στιθοσκόπιο εφευρέθηκε για λόγους εμνοτυφίας από έναν ντροπαλό ειδικευόμενο που ντράπηκε να εξετάσει μια κοπέλα, τύλιξε ένα κομμάτι χαρτί, το έβαλε στο αυτί του, δημιούργησε ένα αγωγό ήχου και εφήβρε ο Λενέκ το 1816, 200 χρόνια πριν, το πρώτο στιθοσκόπιο, που δεν είναι στιθοσκόπιο γιατί δεν βλέπεις τίποτα μέσα από αυτό το σκόπιο, αλλά έτσι το είπε. Ο Λενέκ θα πεθάνει 10 χρόνια αργότερα από φυματίωση, καθώς είχε ενθουσιαστεί να ακούει ήχους φυματικών και άλλων, και έτσι, τώρα με τον COVID ιδιαίτερα, η έμεση μέσω στιθοσκοπίου ακρόαση των ασθενών μας δεν είναι ιδιαίτερα προσφυλής. Η εξέταση λοιπόν αυτή λέγεται έμεση ακρόαση. Εδώ αριστερά βλέπουμε ένα εμβρυϊκό ντόπλερ, δηλαδή αυτό εδώ πέρα εξετάζαν τα έμβρια οι παλιοί γυναικολόγοι, για να φτάσουμε στα σύγχρονα στιθοσκόπια που όλοι γνωρίζουμε. Εδώ είναι ένα πρώτο ηλεκτρονικό στιθοσκόπιο. Η εκπαίδευση παρέμενε με τα μειονεκτήματά της. Πρώτος ο καθηγητής, τώρα με το στιθοσκόπιο. Οι βοηθοί ακούνε, γράφουν, μπορούν να συμφωνήσουν ή να διαφωνήσουν αν θέλουν και αν αντιληφθούν τα ίδια πράγματα. Ποια είναι τα προβλήματα στην εκπαίδευση στην καρδιακή ακρόαση σύντομα? Έχουμε καθηγητές που έχουν ευθύνουσες κλινικές δεξιότητες και εμείς και οι φοιτητές μας. Αυτό ισχύει. Δεύτερον, με αυτή την παραδοσιακή μέθοδο εκπαίδευσης ακούει ο ένας μετά τον άλλο και είτε συμφωνούμε είτε διαφωνούμε, αλλά δεν ξέρουμε αν ακούμε τα ίδια πράγματα τελικά. Επίσης, αν θέλουμε να εκπαιδεύσουμε τους φοιτητές μας και τους ειδικευόμενους μας στην παιδοκαρδιολογία, οι ασθενείς σπανίζουν. Η συχνότητα των συγγενών καρδιοπαθειών με την προγεννητική διάγνωση, όπως ανασκοπήσαμε παλαιότερα, ελαττώνεται. Οι ασθενείς μας είναι μη συνεργάσιμοι συνήθως και έχουν μόνιμη ταχυκαρδία. Ό,τι πιο δύσκολο. Ενώ πρόσφατα, εδώ και ένα χρόνο, περίπου είχε ανασταλεί και κάθε εκπαιδευτική δραστηριότητα στα πανεπιστήμια στη χώρα μας και αλλού, τον προηγούμενο χρόνο. Αυτό θα στοιχήσει στους γιατρούς και στους ασθενείς. Η απάντηση στο πώς μπορώ να διακρίνω διαφορετικούς ήχους και να εκπαιδευτώ στην ακρόαση είναι μόνο αν έχω ακούσματα. Δεν μπορώ να έχω εκπαίδευση στην ακρόαση αν δεν έχω ακούσματα με κάποιο τρόπο. Άρα, επόμενο ερώτημα που μας τέθηκε τώρα, ειδικά με τον COVID, μπορώ να εκπαιδευτώ με τηλεεκπαίδευση? Κάποιοι θα λέγατε ναι, κάποιοι θα λέγατε όχι. Να σας δείξω την εμπειρία μας και την πρώτη εφαρμογή. Αν έχετε ένα ζευγάρι ακουστικά, γιατί οι ηχογραφίες αυτές από μεγάφωνο δεν παίζουν σωστά, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα ακουστικά που χρησιμοποιώ εγώ τώρα στην παρουσίαση και θα ακούσουμε δύο φυσήματα. Το πρώτο. Μπορείτε να αυξήσετε την ένταση του ήχου. Ωραία. Και θα ακούσουμε και το δεύτερο. Ξανά το δεύτερο. Είναι πραγματικές ηχογραφήσεις από παιδιά της Μονάδας Παιδοκαρδιολογίας Ανώνυμης του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου που εργάζομαι και χρησιμοποιούμε στα σεμινάρια καρδιακής ακρόασης. Έτσι λοιπόν κανείς ακούει διάφορους ήχους. Αυτός είναι ένας άλλος ήχος που μπορείτε να σκεφτείτε αναστολικό, διαστολικό ή συνεχές. Εδώ σας δείχνω μόνο τους ήχους, δεν έχω το φωνοκαρδιογράφημα με τη γραφική αναπαράσταση και τη δυνατότητα να βάλουμε φίλτρα. Και τέλος έχουμε μια τρίτη ηχογράφηση. Που πρέπει να ψηφίσετε αν είναι καλπαστικός ρυθμός ή μεσοσυστολικό κλικ. Έτσι λοιπόν στα σεμινάρια αυτά από παλιά χρησιμοποιούμε φωνοκαρδιογράφημα
που μπορεί να το πούμε ότι με την ψηφιακή του μορφή είναι μια νέα τεχνική, αλλά είναι μια παλιά πραγματικά τεχνική. Έχουμε γραφική αναπαράσταση, ταυτόχρονη καταγραφή του καρδιογραφήματος και του ήχου, τη δυνατότητα να βάζουμε φίλτρα, εδώ βλέπουμε ένα ευρύ και σταθερό διχασμό του δεύτερου τόνου. Η τεχνική δεν είναι καινούρια. Είχα την τύχη στο Düsseldorf όταν ξεκίνησα και εγώ πριν πολλά χρόνια την πρώτη μου επαφή στην παιδοκαρδιολογία. Ήταν ο κύριος Ράμος εκεί και εκεί τον συνάντησα, να βρω τα αναλογικά φωνοκαρδιογραφήματα και δείτε εδώ, στη Χαϊντελβέργη λένε, να το μεταφράσω, το 1955, ότι αυτή η τεχνική ανέμακτη, δεν υπήρχαν υπέρηχοι τότε, προσέφερε πάρα πολλές πληροφορίες. Η γνώση αυτή κοντεύει δυστυχώς να χαθεί και είναι πολύτιμη. Εφαρμόσαμε στο Πανεπιστήμιο Κρήτης στην Ιατρική Σχολή αυτήν την πρώτη μικρή ομάδα και δημοσίευσαμε τα αποτελέσματα περίπου 10 χρόνια πριν και παραπάνω. Τη βελτίωση κατά 70% των κλινικών ικανοτήτων των φοιτητών μας όταν τους εκπαιδεύεις με ηχογραφήσεις ψηφιακές. Εισάγαμε για πρώτη φορά στο Ιατρική Σχολή στο Πανεπιστήμιο Κρήτης ένα μάθημα που βασίζεται στην φωνοκαρδιογραφία ανάμεσα στα άλλα. Λέγεται εικονικό εργαστήριο ή virtual laboratory και η σειρά των ηχογραφήσεων και των διαλέξεων είναι διαθέσιμη και ελεύθερα διαθέσιμη σαν ανοιχτά ακαδημαϊκά μαθήματα σε αυτό τον σύνδεσμο. Μπορείτε να σκεφτείτε. Χάρη, όπως είπε η κυρία Τζίφα και ο κύριος Γιαννόπουλος, στην πραγματικά καταπληκτική όμορφη συνεργασία που έχουμε οι παιδοκαρδιολόγοι στη χώρα μας και τους ευχαριστώ να είμαι μέλος αυτής της ομάδας, οργανώσαμε σεμινάρια για ειδικευόμενους παιδιατρικής στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στο Ηράκλειο, με 106 συμμετέχοντες συνολικά. Χρειάζεται πολύ εξοπλισμός, ηχητικές εγκαταστάσεις να νοικιάσουμε κλπ. Αυτές είναι οι συμβατικά σεμινάρια που συμμετείχαν διάφοροι ειδικευόμενοι, ειδικευμένοι φοιτητές ιατρικής. Ποιοι πιστεύετε είχαν την καλύτερη απόδοση? Ανεξάρτητα από την ειδικότητα, παιδίατροι, γενικοί γιατροί, φοιτητές μας, ή το επίπεδο εκπαίδευσης. Ήταν εντυπωσιακό να δούμε ότι οι ειδικευμένοι γιατροί είχαν την ίδια απόδοση με τους ειδικευόμενους και τους φοιτητές ιατρικής. Η απόδοση όλων ήταν μη ικανοποιητική στην αρχική τους αξιολόγηση. Προσέξτε, στη χώρα μας. 3 από τις 10 καρδιοπάθειες με παθολογικό φύσμα δεν έγιναν αντίληπτες στην αρχή των σεμιναριών. 8 με 9 στις 10 καρδιοπάθειες με πρόσθετους παθολογικούς ήχους, κλικς, ευρύς διχασμούς δευτέρου τόνου, δεν γινόταν αντίληπτες. Ενώ 3 περίπου από τα 10 λειτουργικά φυσήματα παραπεμπόταν. Αυτή είναι η αρχική τους απόδοση, η οποία όμως βελτιώνεται με την εκπαίδευση, με αυτά τα σεμινάρια. Δηλαδή, αυτά τα αποτελέσματα μέχρι το 2013, θα σας δείξω από εδώ και μετά, οι παιδίατροι, γενικοί γιατροί, ανεξάρτητα σας λέω επίπεδο εκπαίδευσης, ανείχνευαν 73% και το βελτίωσαν στο 92% των παθολογικών φυσημάτων με τα σεμινάρια που τους κάναμε. Από το 17% των έξτρα ήχων ανείχνευαν πλέον το 40%. Δεν είχαν τα πρώτα σεμινάρια που τα είχαμε φτιάξει και σχεδιάσει μια βελτίωση στο να μην παραπέμπουν τα λειτουργικά φυσήματα. Συνέχισαν να τα παραπέμπουν. Ξέρετε, όσο αυξάνεται η ευαισθησία, πέφτει η ειδικότητα με αποτέλεσμα τα πάντα που ακούς να νομίζεις ότι είναι παθολογικά. Γι' αυτό αλλάξαμε λίγο και το πρόγραμμα εκπαίδευσης. Στη συνέχεια, μετά από αυτά τα σεμινάρια, οργανώσαμε 3 σεμινάρια Εράσμους με συνεργασία πανεπιστημίων από Γερμανία, Αυστρία, επίσης ήταν και τα Ιωάννινα και ένα πανεπιστήμιο από την Τουρκία. Εντατικά σεμινάρια παιδοκαρδιολογίας, όπου εκπαιδεύαμε τους φοιτητές σταδιακά να εξετάζουν κομπιούτερ και ηχογραφήσεις. Μετά πηγαίναμε στα χωριά και εξετάζαμε τα παιδιά. Διαγνώσαμε πράγματι ένα-δύο παιδάκια, όχι κάτι σοβαρό. Μετά τους βάζαμε να τους δείξουμε και τις εικόνες του υπερήχου και βήμα προς βήμα στη διάγνωση. Συνεχίσαμε λοιπόν τη συνεργασία μας μετά τα Erasmus προγράμματα και το μάθημα το εικονικό εργαστήριο καρδιακής ακρόασης έχει περάσει επίσημα στο ακαδημαϊκό πρόγραμμα του Πανεπιστημίου της Βιέννης και του Innsbruck. Έχω τη χαρά να προσκαλούμε εκεί και να το διδάσκω, άμεστος βέβαια, κανένα πρόβλημα, η χαρά μας είναι να μεταφέρουμε τη γνώση μας. Ενώ έχουν οργανωθεί τέτοια συνέδρια στην Γερμανία, στην Τουρκία, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη και έχουν παρουσιαστεί τέτοιου τύπου προγράμματα εκπαιδευτικά
στο Γερμανικό Συνέδριο Παιδοκαρδιολογίας και το IPC. Είναι όμως τα πραγματικά αυτά συνέδρια, δείτε λίγο, τεχνικά δύσκολα. Ή πρέπει να κουβαλάω μια μικροφωνική εγκατάσταση και στα αεροδρόμια έχω πάντα πρόβλημα για την αναλογικιά, ή να νοικιάσουμε ένα εξοπλισμό πολυδάπανο. Επίσης, το ευχάριστο είναι ότι καταφέραμε και εκπαιδεύσαμε και νοσηλεύτριες. Νοσηλεύτριες παρακολούθησαν αυτά τα σεμινάρια. Δεν είναι έκπληξη ότι κατάφεραν να έχουν την ίδια ακρίβεια με τους γιατρούς και τους φοιτητές μας στην καρδιακή ακρόαση. Ιδιαίτερα υποσχόμενο τη στιγμή που στην Κρήτη τρέχουμε ένα πρόγραμμα, εθελοντικά βέβαια, προληπτικού ελέγχου διάγνωσης καρδιοπαθειών στα παιδιά στα σχολεία. Με ιδιαίτερη χαρά και ευχαριστώ για την πρόσκληση, γιατί πάντα κάνουμε μια δουλειά, αλλά ποτέ δεν καθόμαστε να ανασκοπήσουμε τι κάνουμε. Τα τελευταία 6 χρόνια, λοιπόν, στα κατεπιλογή μαθήματα στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, από το 2014 έως τώρα, σε ένα σεμινάριο που οργανώσαμε το τελευταίο πριν πέσει ο κοροναϊός το 2020 στη Θεσσαλονίκη, με τον κύριο Ανταχόπουλο και συμμετοχή όλων των κέντρων εκεί, όπως και ένα άλλο με την Υγειονομική Περιφέρεια Κρήτης για γενικούς γιατρούς, έχουμε ανεβάσει την ευαισθησία διάγνωσης φυσημάτων και εξτραήχων στο 94% και ειδικότητα στο 70%. Τι σημαίνει, χάνουμε μόνο 6% ήχων και ανοιχνεύουμε σωστά το 70% των λειτουργικών φυσημάτων. Αυτό είναι απόδοση που έχουν οι experts. Εδώ είναι το τελευταίο συνέδριο στην όμορφη Θεσσαλονίκη που είχαμε την ευκαιρία όλοι μαζί να βρεθούμε και με τον COVID παραμείναμε μάλλον σε άδειες αίθουσες με τα ακουστικά μας και τον εξοπλισμό μας να είναι άχρηστος. Τι κάναμε λοιπόν. Δεν σταματήσαμε. Σας δείχνω λοιπόν από μία πλατφόρμα τηλεεκπαίδευσης ότι αυτή η εκπαίδευση συνεχίστηκε πλέον σαν εξ αποστάσεως σύγχρονη, σημαίνει πραγματικού χρόνου εκπαίδευση και διαδραστική, με την πλατφόρμα να υποδέχεται ερωτήσεις, να κάνουμε ερωτήσεις για να κρατήσουμε τη διαδραστικότητά μας. Παράλληλα, σας προσκαλώ όλους τους το ακροατήριο να επισκεφτεί την ασύγχρονη εξ αποστάσεως διαδραστική τηλεεκπαίδευση. Όλο το υλικό σε αυτό το σύνδεσμο υπάρχει αναρτημένο στα ανοιχτά ακαδημαϊκά μαθήματα Open Courses του Πανεπιστημίου Κρήτης. Μπορείτε να κρατήσετε, θα μείνει η ομιλία στο διαδίκτυο για να επισκεφτείτε και να ακούσετε τις βιντεοδιαλέξεις με όλους αυτούς τους ήχους. Επίσης, να ευχαριστήσω όλους τους αγαπητούς συνάδελφους ακαδημαϊκούς παιδοκαρδιολόγους, αλλά και όλους τους εκλεκτούς συναδέρφους που συμβάλαμε στην έκδοση αυτινού του πρώτου ηλεκτρονικού βιβλίου παιδοκαρδιολογίας. Έχει ένα κεφάλαιο για την καρδιακή ακρόαση εκεί μέσα. Αυτός είναι ο σύνδεσμος και για τις διαλέξεις. Στο ερώτημα ποια διδασκαλία είναι καλύτερη, αν είναι καλύτερη η διαζώσεις, η εξ αποστάσεως σύγχρονη, κάτι που κάνουμε τώρα, η ασύγχρονη, να επισκέφτεστε δηλαδή ένα εκπαιδευτικό υλικό και να το μελετάτε μόνοι σας, ή ένα συνδυασμός, τι θα λέγατε. Θα έχει ενδιαφέρον η άποψη του ακροατηρίου. Να σας πω λοιπόν καταρχάς, η σύγχρονη με διαδραστική τηλεεκπαίδευση, το να παρέχουμε ένα σεμινάριο σε αληθή χρόνο και με ενεργό συμμετοχή του ακροατηρίου, μέσα στο COVID, δείτε πόσα σεμινάρια κάναμε σαν προσκεκλημένος ομιλητής από το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Στη Βιέννη 2 φορές, στο Innsbruck Alles 2, μία συνδυασμό Innsbruck, στη Γερμανία 3 σεμινάρια και 2 φορές το μάθημα κατ' επιλογής το προσφέραμε στους φοιτητές μας στην Κρήτη, αποκλειστικά με τηλεκπαίδευση. Και όμως, η ευαισθησία στο τέλος και η ειδικότητα ήταν ακριβώς η ίδια με το ζωντανό διαδραστικό. Αυτό που μας έλειπε ήταν η ανθρώπινη πράγματι επαφή που δεν υποκαθίσταται. Ποια είναι η γνώμη των εκπαιδευόμενων στην επιδημία COVID που τους εκπαιδεύσαμε στην καρδιακή ακρόαση? Αμιγώς εξ αποστάσεως. Τους άρεσε, εδώ είναι οι απαντήσεις μιας ομάδας φοιτητών μας. Όταν τους ρωτάμε, επισκεφτήκατε το ασύγχρονο υλικό? Μάλλον όχι. Ενώ το ασύγχρονο υλικό είναι στη διάθεση του κόσμου να μπει και να το ακούσει, κανείς θέλει να βλέπει τον καθηγητή του να μιλάει με αυτόν διαδραστικά, ακόμα και αν είναι στο κομπιούτερ από την άλλη άκρη. Δεν αρέσει στον κόσμο να επισκέφτεται ηχογραφημένες και βιντεοσκοπημένες διαλέξεις. Η ποιότητα μετάδοσης του ήχου, εφόσον τηρούνται ορισμένες προϋποθέσεις καλής σύνδεσης διαδικτύου, τους φάνηκε καλή. Δεν ξέρω αυτές που μετέδωσα τώρα πόσο σας φάνηκαν.
Στο ερώτημα αν θέλουν σύγχρονη ή ασύγχρονη εκπαίδευση και ποια έχει την καλύτερη ποιότητα ήχου, δηλαδή αναρτημένες στο διαδίκτυο βιντεοδιαλέξεις ή αυτές που μεταδίδαμε μέσω του διαδικτύου με τα προβλήματά της, οι περισσότεροι απάντησαν ήταν παρόμοια. Αρκετοί απάντησαν το κόκκινο ότι οι ηχογραφήσεις στις βιντεοδιαλέξεις ήταν καλύτερες και μερικοί είπαν ότι ήταν καλύτερες στη σύγχρονη εκπαίδευση. Στο ερώτημα λοιπόν είναι ενδιαφέρον αν θέλανε οι φοιτητές μας σύγχρονη ή ασύγχρονη τηλεεκπαίδευση. Δείτε τι απαντάνε οι φοιτητές μας. Το μπλε είναι ότι προτιμάνε συνδυασμένη, δηλαδή να τους κάνουμε διαλέξεις σύγχρονης εκπαίδευσης παρουσίασης ήχων, αλλά το βράδυ να επισκέπτονται τις ηχογραφήσεις που υπάρχουν για να μπορούν να ενισχύουν αυτό που μάθανε. Και πραγματικά αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Μερικοί, ένα 10% λέει ότι από μόνες τους οι βιντεοδιαλέξεις στο διαδίκτυο είναι μια χαρά και αρκετοί δεν είχαν παρακολουθήσει. Τελικά τι προτιμούμε? Τη ζωντανή εκπαίδευση, να είμαστε κοντά ο ένας τον άλλον? Ή προτιμάμε να είμαστε με τον καφέ μας, ας πούμε, τις παντοφλίτσες μας, ξέρω εγώ, τις πιτζαμούλες μας και να μας εκπαίδευε ο κύριος Γερμανάκης ή οποιοδήποτε άλλος? Ενδιαφέρον είναι αυτό. Οι φοιτητές μας, οι περισσότεροι λένε ότι και τα δύο καλά είναι. Είτε μας μαζέψει ένα αμφιθέατρο, είτε μας κάνει το μάθημα από απόσταση. Εμείς ευχαριστημένοι είμαστε και θα είμαστε το ίδιο ευχαριστημένοι. Ένα 36%, το 1 τρίτο, πραγματικά είναι, όπως και εγώ, προτιμώ την ζωντανή διαδραστική επικοινωνία. Ενδιαφέρον είναι ότι ένας στους 5, τι είπε, ότι εγώ προτιμώ να εκπαιδευτώ από το κομπιούτερ από το να έρχομαι στο αμφιθέατρο και να ταλαιπωριέμαι. Πολύ ενδιαφέρον είναι για το πρόγραμμα σπουδών και πώς πρέπει να διαμορφωθεί μελλοντικά. Οι μεγάλοι όμως δάσκαλοι τι είδους εκπαιδευτικές προσεγγίσεις είχαν? Δηλαδή ο Πλάτωνας σίγουρα δεν βασιζόταν σε PowerPoint ή learning ή συστήματα ψηφοφορίας και μάλιστα οι μεγάλοι δάσκαλοι δεν είχαν γράψει και τίποτα απολύτως. Αλλά ο Πλάτωνας έκανε συμπόσια, δηλαδή την ώρα που δίδασκε τρώγανε κιόλα, ή δίδασκε και κάνανε περιπάτους? Τι θα προτιμούσε το ακροατήριο τέτοια ώρα? Μάλλον το φαγητό ή τον περίπατο. Και πάμε στο κομμάτι της τηλεδιάγνωσης, να σας δείξω πολύ σύντομα τι έχουμε κάνει και εκεί, γιατί είναι εντυπωσιακό. Αν μπορέσεις να ηχογραφείς ένα αφήσιμα, μπορείς να το στείλεις ηλεκτρονικά, είτε στον ειδικό να το ακούσει ο ειδικός, είτε, αυτό είναι πιο ενδιαφέρον, να γνωμοδοτηθεί από τον υπολογιστή. Αξιολογήσαμε με έναν συνάδελφο, έμπειρο παιδοκαρδιολόγο στη Γερμανία, 83 ψηφιακά ηχογραφήσεις από λειτουργικά, παθολογικά κλπ. Αφήσιματα. Εδώ είναι τα αποτελέσματα. Ανιχνεύσαμε τυφλά το 95% των παθολογικών ήχων σε βαριές και μέτριες καρδιοπάθειες, αλλά μόνο το 68% σε ιππιότατα καρδιακά προβλήματα. Και διαγνώσαμε με ευαισθησία 95% τα λειτουργικά αφήσιματα. Αυτό είναι το, θα έλεγα, το expert level, το οποίο το πιάνουν βέβαια και οι φοιτητές ιατρικής και οι νοσηλεύτερες και όλοι με τα σεμινάρια που κάνουμε. Το ακόμα πιο ενδιαφέρον, σε συνεργασία με το Τμήμα Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Κρήτης και την ομάδα του κ. Στυλιανού, εκπαιδεύσαμε ένα κομπιούτερ, δηλαδή με συστήματα αυτόματης διάγνωσης, εισάγαμε παθολογικούς ήχους που τους είχαμε ορίσει ως τέτοιους και λειτουργικά αφήσιματα, και μετά βάλαμε κάποιες άλλες ηχογραφήσεις και το κομπιούτερ είχε 95% ευαισθησία και 72% ειδικότερα. Στο μας λέει και το κομπιούτερ τι είναι αυτός ο ήχος που του βάλαμε. Άρα φανταστείτε από την Κάσο Κάρπαθο να ηχογραφεί κάποιος ένα ήχο, να τον στέλνει στο κομπιούτερ και το κομπιούτερ να λέει αυτός θέλει παραπομπή, δεν θέλει παραπομπή ο ήχος σας. Ή να βοηθάει το γιατρό στη διάγνωση. Τέλος, σε συνεργασία με το πρώην ΤΕΗ, το Μεσογειακό Πανεπιστήμιο, φτιάξαμε ένα ηλεκτρονικό φάκελο, ο οποίος έχει τη δυνατότητα να βάζουμε τα δεδομένα των ασθενών μας στο πρόγραμμα ελέγχου καρδιολογικών περιστατικών παιδιών στην Κρήτη και να σου λέει αν το καρδιογράφημα είναι φυσιολογικό ή παθολογικό, αλλά και να στέλνεις την ηχογραφημένη φωνοκαρδιογράφημα του παιδιού και να το αναρτάς για να το ακούει ο έμπειρος παιδοκαρδιολόγος ή το κομπιούτερ. Ολοκληρώνουμε, αγαπητοί συνάδελφοι, γιατί είναι προχωρημένη ώρα. Η καρδιακή ακρόαση παραμένει στην πρώτη γραμμή της κλινικής εξέτασης. Πράγματι,
Τα πιστοποιητικά υγείας των παιδιών στα σχολεία δεν περιλαμβάνουν καρδιογράφημα, αλλά περιλαμβάνουν πολύ όμορφα την υποχρέωση του παιδιάτρου να μπορεί να ξεχωρίσει αν ακούει κλικς, αν ακούει πρόσθετους ήχους και αν το φύσιμα που ακούει είναι φυσιολογικό, λειτουργικό ή παθολογικό. Παραμένει λοιπόν. Η εκπαίδευση όμως στην καρδιακή ακρόαση, ανεξάρτητα από την τεχνική που θα επιλέξουμε, προτείνουμε τη συνδυαστική, δηλαδή πρώτα εξομοίωση και στη συνέχεια παρατηκλίνη του ασθενούς, απαιτεί χρόνο, προσπάθεια και επιμονή, τόσο από τη μεριά του διδάσκαλου, όσο από τη μεριά και του διδασκόμενου, όπως είπε ο Ιπποκράτης. Εκπαίδευση σε ήχους, χωρίς ήχους, μπορεί να γίνει? Αν ακούσετε αυτόν τον ήχο εδώ, από αυτό το όργανο που κρατάω, τι ήχος είναι? Κάποιοι θα πείτε κιθάρα, κάποιος λύρα, κάποιος κάτι άλλο. Εκπαίδευση σε ήχους, χωρίς ήχους, δεν μπορεί να γίνει. Και η τηλεεκπαίδευση και τηλεδιάγνωση στην παιδοκαρδιολογία, όπως έχουμε πιστεί και τρέχουμε τόσα χρόνια, είναι αναμφίβολα χρήσιμη και εκπαιδευτικά και διαγνωστικά. Είναι το πρώτο βήμα. Δεν αντικαθιστά όμως, για να συνδέσω την ομιλία αυτή με την προηγούμενη καταπληκτική τοποθέτηση περί της διαπροσωπικής σχέσης και της ασθενούς γιατρού, που είδαμε αυτή την καταπληκτική ομιλία, ούτε και τη σχέση μαθητή-δασκάλου που θα πρέπει να υπάρχει. Και ας θυμηθούμε πάντα ότι εκτός από τις τεχνικές λεπτομέρειες που θα μάθουμε, πρέπει να ξέρουμε τι είναι ο άνθρωπος, χρειαζόμαστε την ανθρώπινη επικοινωνία και την κοινωνία, γιατί όπως είπε ο Αριστοτέλης, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, έχει τον τίτλο του, αυτός που δεν μπορεί ή δεν καταλαβαίνει ή δεν αισθάνεται τη χαρά της κοινωνίας, ή είναι θηρίο ή είναι Θεός. Και ελπίζουμε αυτή η επιδημία να μην κρατήσει πολύ, για να μπορούμε να έχουμε την πραγματική μας επικοινωνία και ανθρώπινη επικοινωνία. Ολοκληρώνω και σας δείχνω το εκπαιδευτικό υλικό που θα συνεχίσει να παράγεται. Σε αυτό συνεργαζόμαστε όλοι. Είναι μια πρωτοβουλία που ξεκίνησε από τον κύριο Ράμο, που τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Μια γερμανοελληνική ακαδημαϊκή συνεργασία, που το site της είναι αυτό. Δεσμεύομαι στα πλαίσια αυτής της πρωτοβουλίας να παρέχουμε ένα full σεμινάριο διάρκειας 15 ωρών για τους συμμετέχοντες με πιστοποιημένη εκπαίδευση στην καρδιακή ακρόαση. Δεσμεύομαι, η πλατφόρμα υπάρχει και πρέπει να την εκμεταλλευτούμε, και να ευχαριστήσω τους αγαπητούς μου συναδέρφους για αυτό το εκπαιδευτικό σύγγραμμα που έχουμε κάνει όλοι μαζί. Και επίσης, και εδώ είναι το link για τα ανοιχτά διαδραστικά μαθήματα, που μπορείτε να δείτε τους καρδιακούς ήχους και να έχετε μια αυτοεκπαίδευση. Να ευχαριστήσω τον φίλο μου και τον φίλο όλων μας, τον Ανδρέα τον Γιαννόπουλο, για το καλό παράδειγμα και που μας συντονίζει και μας ενθαρρύνει, την κυρία Τζίεφα και όλους και όλες τους συναδέλφους που παρακολουθούν την ομιλία αυτή. Σας ευχαριστώ θερμότατα. Αγαπητέ Γιάννη, είναι εντυπωσιακή η δουλειά που έχεις κάνει πάνω στον τομέα της καρδιακής ακρόασης και της εκπαίδευσης των φοιτητών, των νέων παιδοκαρδιολόγων, των παιδιάτρων. Σε ευχαριστούμε όλοι πάρα πολύ για αυτή τη θαυμάσια ομιλία. Εγώ σας ευχαριστώ. Και για το πάθος σου που έχεις να εκπαιδεύεις τους νεότερους. Ήθελα να ρωτήσω, αν εγώ ήμουν μία παιδίατρος μακριά στην Κέρκυρα κάπου και άκουγα διαρκώς ένα αφήσιμα στην περίοδο της πανδημίας, δεν μπορούσα να στείλω το παιδί κάπου. Θα μπορούσα να στείλω με αυτόν τον τρόπο που μας λες σε κάποιον τον ήχο, το αφήσιμα στις μέρες μας και να με βοηθήσουν να διαγνωστεί? Ναι, ευχαριστώ. Είναι πολύ σημαντικό ερώτημα. Σας έδειξα μια δουλειά ότι από ηχογραφήσεις που είχαμε, μπορέσαμε με ένα συνάδελφο στη Γερμανία, ιστορικά περιστατικά, να τα ταξινομήσουμε σωστά. Επίσης και τα κομπιούτερ μπορεί να βοηθήσουν. Πραγματικά, νομίζω ότι η τηλεϊατρική έχει αρκετά πλεονεκτήματα, έχει και ορισμένα νομικά προβλήματα, θα λέει και κανείς, αλλά η αλήθεια είναι ναι. Αν ένα αφήσιμα ηχογραφηθεί σωστά, ένας έμπειρος μπορεί να θέσει διάγνωση από αυτό που ακούει. Είμαι απόλυτα πεπισμένος γι' αυτό. Ναι. Ωραία.
Δεν βλέπω να έχουμε άλλες ερωτήσεις, οπότε ευχαριστούμε και ευχαριστώ και εγώ την επόμενη ομιλήτρια που είναι